Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Από τις Κάνες βρισκόμαστε εδώ. Ήρθα για ρεπορτάζ να κάνω, να τραβήσω κάποια ωραία πλάνα και σημεία. Και τυχαία παιδιά, βρήκα τη φίλη μου. Τίνα, τι κάνεις εδώ? Πολύ καλά. Πολύ καλά περνάω άραγε. Εμένα δεν μου κάνει καθόλου εντύπωση που τον πετυχαίνω, επειδή όλο συναντιούμαστε. Γι' αυτό όταν κάνεις μια καλή συνεργασία, νομίζω είναι και το σύμπαν σε φέρνει πίσω, όπως με το φεστιβάλ στις Κάνες, όταν είναι κάτι τόσο όμορφο, ενεργειακά, μας φέρνει όλους πίσω. Και ας μην είμαστε γνωστοί ή διάσημοι, εγώ γνωρίζω πάρα πολλά άτομα που έρχονται κάθε χρόνο Κάνες, 20 χρόνια συν, που δεν είναι γνωστοί άνθρωποι παραγωγής, σκηνοθέτης, ηθοποιοί, αλλά είναι άτομα του χώρου και πάντα έρχονται εδώ πίσω. Που σημαίνει το εξής, ότι εδώ γίνονται οι δυνατές επαφές και εδώ γίνονται τα μελλοντικά σχέδια και παίρνεις ιδέες μελλοντικές, κοιτάς και από το παρελθόν, αλλά όσοι έρχονται εδώ κάθε χρόνο έρχονται για ένα λόγο, που σημαίνει ότι υπάρχει μια αξία. Ωραία. Πώς σου φαίνεται όλη η οργάνωση εδώ πέρα, όλο το στήσιμο? Για πες μου, σου αρέσει? Μου αρέσει το σύστημα, μου αρέσει το στήσιμο. Η αλήθεια είναι κάτι που μου έκανε μεγάλη εντύπωση, που ήταν το πρώτο πράγμα που παρατήρησα όταν πρώτο ήρθα στις Κάνες, όταν ήμουν μικρή, ήταν το εξής. Το χαλί, το κόκκινο, πάντα μου φαινόταν πολύ μικρό. Ακόμα και οι σκάλες, ακόμα και τα πάντα. Και νομίζω όταν έρχεσαι από κοντά και το βλέπεις, παρατηρείς ότι ενώ είναι οι Κάνες, που υποτίθεται είναι ένα από τα μεγαλύτερα φεστιβάλ του κόσμου, δεν είναι και τόσο σπουδαίο με την έννοια. Όλοι που έρχονται, όλοι οι influencers που βλέπουμε από Γερμανία, από Αγγλία, από Γαλλία, από Ισπανία, από Ιταλία και από Ελλάδα, μέχρι και Ελλάδα και τους διάσημους που εσείς βλέπετε στην Ελλάδα, έρχονται εδώ, φωτογραφίζονται, 2 λεπτά εξαφανίζονται. Δεν τους παρατηρεί κανείς. Και όταν έρχεσαι στις Κάνες, παρατηρείς πόσο μικρός είσαι πραγματικά σε αυτόν τον κόσμο και σε αυτή τη βιομηχανία. Έρχονται όλοι, τα ονόματα και οι φυσιογνωμίες που θυμούμαστε είναι μάλλον 5. Α, ναι. Δεν μου σου έκανε εντύπωση τα μοντέλα που φοράνε κάτι ωραία φορέματα κτλ. Στο φεστιβάλ? Δεν μου κάνει καθόλου εντύπωση, διότι και αυτές ήρθανε με συμβόλαια, είναι με brands, με deals, με sponsors και είναι εδώ να κάνουν τη δουλειά τους. Και άμα πληρώνονται, γιατί όχι. Ο καθένας έρχεται εδώ να κάνει τη δουλειά του. Δηλαδή, ξέρει πολλά η Τίνα και... Ναι. Λοιπόν, από θέμα φωτισμό και τα λοιπά, ήχο και το σύστημα με την ασφάλεια, πώς σου φαίνεται εδώ πέρα? Πιστεύω ότι είναι πολύ σημαντικό και ότι χρειάζεται. Διότι όταν υπάρχουν περιοχές που υπάρχουν άτομα που έρχονται από πολύ χρήμα και έχουν πάρα πολύ φήμη, δυστυχώς αυτοί είναι οι πρώτοι άνθρωποι που ρισκάρουν τον κίνδυνο. Επειδή υπάρχει πάρα πολύ ζήλια και ζηλοφθονία μάλλον, να το πω καλύτερα, και αυτοί οι άνθρωποι είναι ο πρώτος στόχος. Από εκεί έχει κέρδος ένας άνθρωπος να κάνει κάτι. Και επειδή έρχονται άτομα εδώ από δυνατά backgrounds και ισχυροί προσωπικότητες, σημαντικοί άνθρωποι, χρειάζεται αυτή η ασφάλεια. Και αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι ότι ενώ υπάρχει πάρα πολλής κόσμος, υπάρχει τόση ασφάλεια για να σου δείξουν να δώσεις σημασία σε Κάνες, για να δεις ότι ναι, είναι τέλειο μέρος, δεν μπαίνουν όλοι μέσα, δεν βάζουν όλοι το πόδι τους μέσα. Και αυτό ήταν ένα μάθημα που εγώ είχα μάθει από νεότερη ηλικία όταν πρώτο πήγα στο Λος Άντζελες. Δηλαδή ακόμα με το κάθε ραντεβού που έκλεινα και έκανα, είτε ήταν να πάω στη σχολή, είτε να πάω σε φωτογράφο, όλες οι συναντήσεις που έκανα εκεί πέρα, και συνάντηση να έχεις κλείσει και ραντεβού, σε βάζω να περιμένεις 15 λεπτά με 20 λεπτά απ' έξω για να καταλάβεις ότι είναι δύσκολες οι πόρτες αυτές, είναι μεγάλες οι πόρτες και δεν μπαίνεις εύκολα μέσα. Και νομίζω η ίδια εικόνα προσπαθεί να κάνουν εδώ οι Κάνες, το φεστιβάλ στις Κάνες, για να δείξουν ότι ναι, υπάρχει πάρα πολλής κόσμος, αλλά πρέπει να έχεις αξία να μπεις και πρέπει να σεβαστείς αυτό το χαλί και αυτούς τους ανθρώπους, διότι δεν μπαίνεις εύκολα. Και για να μπεις πρέπει να μπεις με χρήμα. Άρα, οργάνωση, καλό καιρό, καλό κόσμο, υπάρχει μεγάλη επιτυχία εδώ πέρα. Γι' αυτό έρχεται ο κόσμος. Σίγουρα, αλλά η Κάνες έχει ένα καιρό που θυμίζει πάρα πολύ Καλιφόρνια. Δηλαδή δεν είναι ξένος καιρός και δεν είναι ξένη περιοχή για τους ανθρώπους που έρχονται από την Αμερική. Είναι το ίδιο για αυτούς. Και δεν τους ενδιαφέρει. Αυτοί κάνουν το ίδιο πράγμα. Φωτογραφίζονται 2 λεπτά, να διαφημίσουν την ταινία τους, να πάνε στην πρεμιέρα να δώσουν τις ομιλίες τους. Μετά πάνε για βραδινό όλοι μαζί.
χειροκροτάει ο ένας τον άλλον, ο καθένας έρχεται για δουλειά, δεν είναι κάτι παραπάνω. Ξέρεις πολύ για την οργάνωση. Εσένα σε έχουν φωτογραφίσει εδώ καθόλου, έτυχε τίποτα? Ναι, με έχουν φωτογραφίσει. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο, αφού σε φωτογραφίσα. Έχεις κάτι ακόμα τελευταίο να πεις για το κοινό που μας παρακολουθούν τώρα στην Ελλάδα? Εννοείται. Οι Κάνες είναι πάρα πολύ όμορφο σημείο να έρθετε, άμα σας αρέσουν οι ταινίες και το κινηματογράφο. Αλλά θα έλεγα ότι το πιο σημαντικό πράγμα είναι να έρχεται ένας άνθρωπος, να παίρνει ιδέες, να παίρνει έμπνευση με το να δυναμώνει τον ίδιο του τον χαρακτήρα και τη στάση του. Εγώ πιστεύω ότι το να έχουμε είδωλα είναι λίγο παιδικό για μένα. Θεωρώ ότι έχεις είδωλα όταν είσαι 5 χρονών, 10 χρονών. Μετά μεγαλώνεις και όταν γίνεσαι ενήλικας, εσύ στείνεις τον εαυτό σου και την εικόνα σου και πώς θέλεις να ζεις με τον εαυτό σου. Εγώ λυπάμαι πάρα πολύ τα άτομα που βλέπω που κάθονται και χαζεύουν, αλλά μετά από την άλλη βλέπω, επειδή δουλεύω σε αυτό το χώρο, αυτά τα άτομα χρειάζεσαι να σου δίνουν σημασία, αλλά είναι αυτή η φράση που μου αρέσει, ο όχλος πρώτα επιφημεί, μετά εύκολα σταυρώνει, που είναι λίγο μεταφορά πάνω με τον Χριστό. Και εγώ πιστεύω ότι δεν υπάρχει ανώτερος άνθρωπος διάσημος από τον Χριστό και όλοι έχουν βιώσει κάποια δυσκολία στη ζωή του και ένα μάθημα. Γι' αυτό δεν πρέπει ένας άνθρωπος να απογοητεύεται και να θέλήσει αυτό που έχουν πετύχει άλλοι που δούλευαν 20 χρόνια να το πετύχουν. Διότι άμα κοιτάξεις γύρω σου τον κόσμο, και μπορεί αυτό να ακουστεί λίγο απεσιόδοξο, δεν έχουν κάτι απαραίτητο. Έχουν μία χαζομάρα με την καλή την έννοια, που κάθονται και χαίρονται με το παραμικρό, μάλλον επειδή αυτοί οι άνθρωποι δεν έρχονται από χρήμα ή η ζωή τους είναι πολύ απλή και τους φαίνεται τέλειο. Δηλαδή ακόμα και τώρα με τον Διονύση, άμα στήσουμε μία κάμερα σε ένα σημείο που έχει παραπάνω κόσμο και έχει φοινικές, θα σταματήσουν πάρα πολύ και θα σου δώσουν μεγαλύτερη βαρύτητα. Είναι αλήθεια, ναι. Παιδιά, έβαλατε κάμερα και όλοι τραβάνε παπαράτσι, είναι αλήθεια. Δώσ' μας μια σύμβουλη, κάποιος που ξεκινάει τώρα σε αυτό το κομμάτι της σκηνοθεσίας, ταινίας, ηθοποιού. Ναι. Τι σύμβουλη θα έδινε στα μικρά, τα νέα παιδιά δηλαδή, τι πρέπει να προσέχει ο καθένας? Εγώ πιστεύω, θα δώσω μια πιο συγκεκριμένη συμβουλή τώρα που είμαστε στις Κάνες. Άμα είσαι ηθοποιός, σκηνοθέτης, παραγωγός και θέλεις να έρθεις στις Κάνες, η συμβουλή μου είναι ότι το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνεις στο μυαλό σου είναι να χειριστείς τον εγωισμό σου. Όλοι οι ηθοποιοί έχουν έναν εγωισμό και το εγωισμό δεν μας βοηθάει να καλυτερεύουμε, μας καταστρέφει. Ωραία. Διότι μετά δεν μπορούμε να δούμε τα λάθη μας, να καλυτερέψουμε. Δεν υπάρχει το τέλειο. Το τέλειο εκτιλίζεται και πρέπει να το χτίνουμε συνέχεια. Πρέπει λοιπόν να βγάλουμε το εγωισμό, να βγάλουμε το ψωνισμένο κομμάτι που δυστυχώς περιέχει μέχρι ένα βαθμό αυτός ο χώρος με τα πρόσωπα, να μην δίνουμε βαρύτητα με το πώς στείνονται όλοι οι άλλοι, είτε είναι οι γυναίκες ή οι άντρες που το παίζουν δήθεν πάνω από αυτό που είναι κανονικά, και να κοιτάξουμε, εδώ είναι ένας ηθοποιός, ξεκινάει την πορεία του. Ναι, μεν υπάρχουν διάσημοι, όλοι κάνουν τις δουλειές τους και τις εργασίες τους. Πρέπει ένας άνθρωπος όταν έρχεται στις Κάνες να πιστεύει ότι υπάρχει ένα φως γύρω του και ότι τραβάει καλό κόσμο, καλές επαφές και καλά μελλοντικά σχέδια. Και πρέπει να έχει στο νου του, εγώ πώς μπορώ να προγραμματίσω τον εαυτό μου, τι θα κάνω σε 3 μήνες, σε 6 μήνες, σε 1 χρόνο. Οι Κάνες και αυτό που παίρνουμε από τις Κάνες, από το ταξίδι μας και από τη μνήμη μας, μένει για πάντα. Αλλά το σημαντικό πράγμα είναι όταν φεύγεις από τις Κάνες, τι δύναμη παίρνεις μαζί σου. Μάλιστα. Και νομίζω αυτό είναι πιο σημαντικό. Άρα θες να μου πεις ότι αν εγώ ακούσω τις συμβουλές σου, ναι, θα μπορέσω και εγώ να βρεθώ στις Κάνες πέραν... Πιστεύω ότι θέλει μια εξυπνάδα με το πώς χειρίζει τους ανθρώπους στον χώρο. Δηλαδή, δεν πρέπει να δίνεις πολύ δύναμη στους διάσημους ηθοποιούς. Μέχρι ένα βαθμό να τους θαυμάσεις, αλλά άμα είσαι ένας επαγγελματίας που ασχολείται με σκηνοθεσία, με παραγωγή, με κάμερα, με υποκριτική, με σενάρια, πρέπει κάπου να βάλεις τον εαυτό σου και να πεις ότι εδώ είμαι εγώ. Αυτοί οι άνθρωποι, η ζωή τους συνεχίζεται. Εδώ έρχομαι για τον εαυτό μου. Γι' αυτό πιστεύω ότι δεν έχεις να δίνουμε πολύ δύναμη στους διάσημους, επειδή τους χειροκροτάει αρκετός κόσμος και ένας έξυπνος άνθρωπος δεν κατεβάζει το επίπεδό του να χαζεύει με άλλους. Ειδικά όταν είσαι επαγγελματίας πια
και δουλεύεις στο χώρο, δεν σε ενδιαφέρουν οι άλλοι, σε ενδιαφέρει εσύ πώς προχωράς. Γι' αυτό η συμβουλή μου είναι πρέπει να είσαι έξυπνος επειδή παραπάνω από αυτοί είναι εγωιστές, πρέπει να ξέρεις πώς να τους ελκύσεις, να τους μιλήσεις όμορφα επειδή είναι χαζοί και θέλουν κομπλιμέντα και παραπάνω από αυτοί είναι πολύ ανασφαλείς άνθρωποι. Πρέπει να τους ρίχνεις ένα-δύο κομπλιμέντα χωρίς να τους γλύφεις, γιατί δεν υπάρχει και καλό γλύψιμο. Εκεί όταν αρχίζεις και γλύφεις τον άλλον, κατεβάζεις λίγο την δικιά σου εικόνα. Κάπου πρέπει ένας άνθρωπος ανεξάρτητα να κρατάει μια εικόνα και μια στάση σημαντική για να βλέπουν και οι άλλοι άνθρωποι ότι έχουν και αυτοί όφελος από σένα. Το πρόβλημα με τις σκάνες, και η συμβουλή μου είναι το εξής, το πρόβλημα με τις σκάνες είναι ότι έρχεσαι με το στόχο να ελκύσεις εκατοντάδες άτομα ή έρχεσαι και θα πεις ότι εγώ πρέπει να συναντήσω εκατοντάδες άτομα. Και στην ουσία θέλει λιγότερο για αυτά τα 100 άτομα να συναντήσουν τον έναν που είσαι εσύ. Γι' αυτό πρέπει ο άλλος να σε συναντά και να καταλάβει ότι έχει κέρδος από σένα. Ότι δεν είναι μόνο εσύ ποιον θα γνωρίσεις, είναι ποιοι θα γνωρίσουν εσένα, επειδή έρχεσαι με μία αξία. Και αυτό το πράγμα δεν έχει να κάνει με το να είσαι εγωιστής ή να είσαι ψώνιο. Έχει να κάνει με μια δύναμη ιερή, εσωτερική, όχι εξωτερική, επειδή δεν φαίνεται αυτό. Εσωτερική δύναμη, ότι έρχομαι εδώ να κάνω πράγματα και μπορώ να φέρω αξία στην εργασία σας. Νομίζω όταν το πας έτσι παίρνεις πολύ δύναμη και μετά τραβάς το σωστό κόσμο. Παιδιά, δεν έχω άλλο να πω, δεν μπορώ να προσθέσω κάτι άλλο. Τα είπε όλα η Τίνα. Ναι. Ούτε Tom Cruise χρειαζόμαστε, ούτε διάσημοι. Είμαστε ήδη διάσημοι, αν το πιστεύουμε πραγματικά για τα λεγόμενά της, και αυτή είναι η αλήθεια. Οπότε βάζει στόχους, υπομονή, πολλή εργασία, ταλέντο βέβαια και όλα θα πετύχουν. Και ελπίζω να την ξαναβρω με από αυτές τις μέρες. Τίνα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Ναι. Και καλή συνέχεια, παιδιά. Γεια.